Καλώς ήρθατε στην OpenArt. Σήμερα θέλω να σας δείξω την ιστοσελίδα jamstudio.com. Είναι μια πολύ αξιόλογη ιστοσελίδα που σου επιτρέπει να δημιουργήσεις ένα μουσικό περιβάλλον απευθείας στο διαδίκτυο, δωρεάν χωρίς καν εγγραφή, με τις συγχορδίες, τα όργανα και τα συνοδευτικά ρυθμικά και μελωδικά σχήματα της επιλογής σου. Ας δούμε πώς. Υπάρχουν 4 βασικά παράθυρα: η παρτιτούρα, οι συγχορδίες, ο μίκτης και οι ήχοι, τα οποία παράθυρα μπορούμε να τακτοποιήσουμε όπως θέλουμε. Ας αρχίσουμε να προσθέτουμε συγχορδίες. Τη στιγμή αυτή είναι επιλεγμένη η τονικότητα της Sol. Οι 6 συγχορδίες που εμφανίζονται από κάτω είναι οι κύριες βαθμίδες, πρώτη, τέταρτη και πέμπτη, μαζί με τις αντίστοιχες κύριες βαθμίδες της σχετικής ελάσσονας. Αυτό σημαίνει πως οι συγχορδίες αυτές ακούγονται καλά μαζί. Κάθε συγχορδία που επιλέγω εμφανίζεται στο τονισμένο μέτρο στην παρτιτούρα μας. Για να αντικαταστήσω μια συγχορδία, αρκεί να την επιλέξω και να διαλέξω τη νέα συγχορδία. Πατώντας Insert, εισάγω ένα νέο άδειο μέτρο και πατώντας Delete το διαγράφω. Αν αλλάξω την τονικότητα, θα αλλάξουν αυτόματα όλες οι συγχορδίες που βρίσκονται στο κομμάτι, ώστε να διατηρήσουν τις αποστάσεις μεταξύ τους και να συνεχίσουν να ακούγονται καλά. Κάνω δηλαδή το λεγόμενο transport. Από δίπλα μπορούμε να δούμε ότι υπάρχουν και οι 12 συγχορδίες που προκύπτουν σε όλη τη χρωματική κλίμακα, σε μείζωνα και ελάσσονα μορφή. Πατώντας πάνω στο Preview Mode, ενεργοποιούμε την προεπισκόπηση και μπορούμε να ακούσουμε μια συγχορδία προτού την προσθέσουμε στο κομμάτι μας. Πατώντας το κουμπί Variations, εμφανίζονται οι 6 μορφές της συγχορδίας που μπορώ να χρησιμοποιήσω. Περισσότερες πληροφορίες για αυτές θα βρείτε στο άρθρο της ιστοσελίδας της OpenArt. Τη στιγμή αυτή είναι επιλεγμένη η κιθάρα. Πατώντας play θα την ακούσουμε. Με επιλεγμένη την κιθάρα τώρα μπορώ να επιλέξω ένα άλλο όργανο από το παράθυρο με τους ήχους, drums, μπάσο κτλ. Μπορώ επίσης να πειράξω την ένταση από εδώ και το tempo. Για να προσθέσουμε μερικά όργανα ακόμα. Να ξέρετε ότι μπορεί να χρειαστεί λίγη ώρα μέχρι να κατέβουν οι ήχοι στον υπολογιστή μας, οπότε κάνουμε λιγάκι υπομονή. Με επιλεγμένη τώρα κάποια θέση στο μίκτη, μπορούμε, αφού διαλέξουμε όργανο, να αρχίσουμε να ψάχνουμε τα διάφορα συνοδευτικά σχήματα. Ο καλύτερος τρόπος είναι να επιλέξουμε το Preview Mode και να ακούσουμε ένα-ένα τα σχήματα αυτά μέχρι να βρούμε αυτό που μας ταιριάζει. Μόλις βρούμε αυτό που θέλουμε, αποεπιλέγουμε το Preview Mode και κάνουμε κλικ απάνω του. Δίπλα στο παράθυρο του μίκτη αλλάζει πλέον η επιλογή του ήχου. Μπορούμε να αφαιρέσουμε από τη λίστα ορισμένους ήχους αποεπιλέγοντας την αντίστοιχη βιβλιοθήκη. Οι βιβλιοθήκες βρίσκονται εδώ. Αν αποεπιλέξω κάποια είδη, θα δω ότι μειώνονται οι επιλογές μου δίπλα και έτσι μπορώ να συγκεντρωθώ σε ένα συγκεκριμένο είδος μουσικής. Το Jam Studio μας δίνει ακόμα τη δυνατότητα να έχουμε πολλαπλές σελίδες στο κομμάτι μας. Από εδώ. Υπάρχουν 5 σελίδες, στις οποίες μπορώ να χρησιμοποιήσω για να έχω μια εισαγωγή, ένα πέρασμα, ένα ρεφρέν ή ό,τι άλλο θέλουμε. Και μπορούμε στην κάθε σελίδα να έχουμε διαφορετικά όργανα και ήχους. Οι αλλαγές που κάναμε αυτή τη στιγμή στην πρώτη σελίδα ισχύουν και για τις υπόλοιπες, καθώς για λόγους ομοιογένειας του κομματιού, κατά πάσα πιθανότητα οι ήχοι που θα χρησιμοποιήσουμε θα είναι οι ίδιοι. Ας προσθέσουμε τώρα από μια συγχορδία στις σελίδες 2 και 3. Μπορούμε τώρα να επιλέξουμε από εδώ τη σειρά που θα παιχτούν οι σελίδες, χωρίζοντάς τις με κόμμα. Φυσικά μπορούμε να επαναλάβουμε κάποια σελίδα αν το θέλουμε, ας πούμε αν έχουμε ένα ρεφρέν. Αν λοιπόν θέλουμε να ξεκινήσουμε, στη δεύτερη σελίδα μόνο με τα drums. Στην επόμενη σελίδα να προσθεθεί η κιθάρα και στην πρώτη σελίδα όλα τα υπόλοιπα όργανα. Αν θέλουμε για λίγη ώρα να ακούμε μια συγκεκριμένη σελίδα, ενεργοποιούμε την επιλογή Loop Page και η σελίδα αυτή επαναλαμβάνεται. 2 τελευταία πραγματάκια.
Το κομμάτι που γράφουμε έχει έναν περιορισμό, είναι υποχρεωτικά γραμμένο στα 4 τέταρτα. Αναμένουμε σύντομα να ενεργοποιηθούν και τα 3 τέταρτα. Να έχουμε δηλαδή ήχους 3 τετάρτων. Το δεύτερο είναι ότι κάποια από τα συνοδευτικά σχήματα δεν υποστηρίζουν τις παραλλαγμένες μορφές των συγχορδιών. Από εδώ πέρα δηλαδή. Θα δείτε όμως ότι αν για παράδειγμα βλέπω τους ήχους της κιθάρας, επιλέγοντας Variations, εμφανίζεται μια νέα ομάδα συνοδευτικών σχημάτων. Τα σχήματα αυτά παίζουν κανονικά όλες τις μορφές των συγχορδιών. Καλές δημιουργίες. Γεια σας από την OpenArt.